Γεια σας, οι τρεις co-founders της Prosperity. Είστε επίσημα η μεγαλύτερη συνέντευξη που κάνουμε στο podcast, τρεις co-founders. Αυτό είναι από τη μία καλό, γιατί είναι καλό να υπάρχουν πολλοί co-founders σε ένα startup. Από την άλλη είναι λίγο challenging για μένα. Θα το καταφέρω. Και μάλιστα είναι ακόμα λίγο πιο challenging όταν έχουμε και τους δύο από τους co-founders να έχουν το ίδιο όνομα. Αλλά κάνω εγώ ένα πολύ γρήγορο. Έχουμε τον Αντώνη τον Μαρκόπουλο, που είναι ο co-founder και ο CEO της Prosperity. Έχουμε τον Νίκο τον Πατσιόγιαννη, ο οποίος είναι ο co-founder και ο COO, Chief Operating Officer. Και έχουμε και τον Αντώνη Δεσποτάκη, ο οποίος είναι ο co-founder και ο CTO, Chief Technology Officer της Prosperity. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε πολύ excited που είστε και οι τρεις εδώ. Και εμείς. Ανυπομονούμε για αυτή τη συζήτηση. Είναι πολύ ενδιαφέρον το case. One of the fastest growing startups αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και ένα από τα μεγαλύτερα seed rounds των τελευταίων χρόνων. Very exciting. Θέλετε να ξεκινήσουμε λιγάκι με ένα πολύ γρήγορο snapshot. Τι είναι η Prosperity? Βεβαίως. Η Prosperity είναι, καταρχήν, ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που είμαστε μαζί σου εδώ σήμερα, Παναγιώτη, και ευχαριστούμε πάρα πολύ την Endeavor γι' αυτό. Η Prosperity είναι μια PropTech εταιρεία. Είναι μια εταιρεία τεχνολογίας στον χώρο του real estate. Γενικότερα η έννοια του PropTech έχει μπει στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια. Στην Ελλάδα ακόμα περισσότερα τα τελευταία χρόνια, στο εξωτερικό λίγο πιο πριν. Αλλά θα έλεγα ότι ο χώρος του real estate ήταν ένας χώρος που παραδοσιακά κινιόταν με ένα τρόπο αρκετά έτσι συντηρητικό, θα έλεγα. Old fashion, old school. Επομένως, όλο το industry του PropTech άρχισε να αναπτύσσεται τα τελευταία περίπου 10 χρόνια. Όπως πολλά πράγματα ξεκινάνε από την άλλη όχθη του Ατλαντικού, έτσι και το industry του PropTech ξεκίνησε από την Αμερική και έχει έρθει πάρα πολύ δυνατά στην Ευρώπη και είναι ένας κλάδος αρκετά αναπτυσσόμενο. Επομένως, η Prosperity είναι μια PropTech εταιρεία. Στο DNA μας είναι η τεχνολογία και θα είναι για πάντα η τεχνολογία, εξυπηρετώντας αυτόν τον πολύ όμορφο και ιδιαίτερο κλάδο του real estate. Super. Και ανυπομονούμε να ακούσουμε λίγο και πώς έχει αναπτυχθεί η εταιρεία, ποιο είναι το business model και πού βρισκόσαστε αυτή τη στιγμή. Λίγο πριν πούμε στα του business, να κοιτάξουμε λίγο τα personal profile και τα stories πίσω από τους founders. Αντώνη, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες? Γεννήθηκα στην Αθήνα και μεγάλωσα στην Αθήνα. Καταγωγή βέβαια από Πελοπόννησο. Βεβαίως, από Αρκαδία. Φαίνονται οι καλοί άνθρωποι. Γορτινία. Μεγάλωσα στην Αθήνα, σπούδασα στην Αθήνα. Καλώς ή κακώς έκανα όλες τις σπουδές μου στην Ελλάδα. Και είμαι αρκετά, έτσι θα έλεγα, τυχερός που το έκανα αυτό, γιατί τελείωσα το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών στη Πληροφορική και μετά μεταπήδησα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, όπου έκανα και το διδακτορικό μου τίτλο. Έχω κάνει και μεταπτυχιακές σπουδές και για περίπου 22 χρόνια τώρα είμαι στην αγορά της τεχνολογίας. Στέλεχος εταιριών τεχνολογίας, πολυεθνικών, σε Ελλάδα αλλά και σε άλλες υπήρους, από Αυστραλία, Αφρική μέχρι και Λατινική Αμερική. Και με ένα μικρό πέρασμα και από το ελληνικό δημόσιο. Για 2 περίπου χρόνια, όπου υπήρξε και ειδικός γραμματέας ψηφιακού μετασχηματισμού στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Υπεύθυνος τότε για τα ψηφιακά έργα που τώρα βλέπουμε και όλας να βγαίνουν και στην επιφάνεια σιγά σιγά όλο και περισσότερες ψηφιακές υπηρεσίες. Σούπερ. Αρχίζουμε και κάνουμε connect the dots λίγο, πώς έχει προκύψει και το Prosperity. Νίκο. Εγώ γεννήθηκα στην Τρίπολη, μεγάλωσα στην Αθήνα, σπουδές στην Αγγλία, ήμουνα στο Cardiff και μετά έκανα το μεταπτυχιακό μου στο Warwick, σε οικονομικά. Επέστρεψα στην Ελλάδα και εργάστηκα για περίπου 15 χρόνια σε εταιρείες με επενδύσεων και σε consulting. Ήμουνα στην PwC για περίπου 10 χρόνια. Στην αρχή στην Αθήνα και μετά πέρασα περίπου 4 χρόνια στη Μέση Ανατολή, με έδρα του Ντουμπάι. Οπότε είδα και ένα emerging market. Πολύ ενδιαφέρουσες παραστάσεις. Ήρθα στην Ελλάδα το 2016 και από εκεί και πέρα σιγά σιγά μεταπήδησα, έτσι, πάντα υπήρχε έτσι, είχα το itch να ασχοληθώ με το κομμάτι της τεχνολογίας και του startup, οπότε πέρασα από μια τεχνολογία startup, μια εταιρεία startup, την Norblock. Και για περίπου 2,5 χρόνια και κατόπιν ξεκίνησα με την Prosperity. Super. Αντώνης, θα λέμε για να τους ξεχωρίσουμε, Αντώνης Δέλτα. Και εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα.
σπουδές μηχανικός πληροφορικής στη Θεσσαλονίκη. Super. Και στη συνέχεια ένα master στο Warwick σε business management. Amazing. Μήπως εκεί γνωριστήκατε κιόλας? Όχι. Δεν γνωριστήκατε εκεί. Γνωριστήκαμε εκεί. Αλλά τελικά προκύπτουν έτσι πολλά dots κοιτώντας προς τα πίσω. Ναι. Πώς γνωριστήκατε? Πού τα τρία trajectories ενώνονται? Να το πω εγώ την ιστορία. Γιατί είσαι αναφορά. Αντώνης Μη. Ο συνδετικός κρίκος. Η ιστορία ξεκίνησε από έτσι μια πολύ τυχαία περίσταση. Πολλές φορές τέτοιες ιστορίες ξεκινάνε από τυχαίες περιστάσεις που με τον Αντώνη Δέλτα πηγαίναμε μαζί στο ίδιο γυμναστήριο. Κάναμε μαζί γυμναστική την ίδια ώρα και είχαμε αρχίσει και ανταλλάσσαμε διάφορες απόψεις. Όχι μόνο για τη δουλειά αλλά και για το γίγνεσθε. Κάποια στιγμή τον ρώτησα με τι ασχολείσαι. Μου είπε ότι είμαι developer, προγραμματίζω, μάλιστα έκανε κυρίως front-end development. Του ρώτησα από πού έχει περάσει, από ποιες εταιρείες, είχαμε και κάποιους διάφορους κοινούς γνωστούς. Του λέω: είσαι μόνος σου, είσαι τώρα? Όχι, μου λέει, έχω γυρίσει σε παίζω το freelancing, έχω και 2 φίλους που έχουμε φτιάξει μια ομάδα 3 ανθρώπων και κάνουμε διάφορα project. Την επόμενη φορά που κάναμε γυμναστική, εγώ άρχισα και το σκάλιζα όλο ένα και περισσότερο. Του λέω: κάποια στιγμή μπορείς να μου στείλεις κάποια παραδείγματα από τα projects που έχετε υλοποιήσει κτλ. Είναι απλά site, είναι πιο transactional συστήματα για να καταλάβω λίγο. Οπότε άρχισε και μου στέλνε ο Αντώνης κάποια παραδείγματα. Μου φάνηκαν πολύ ενδιαφέροντα αυτά που έχουν φτιάξει τα παιδιά. Και τον κάλεσα να πιούμε ένα καφέ. Πολύ απλά. Super. Στην Κηφισίας, σε ένα ωραίο καφέ. Και εκεί είχα κάποιες ιδέες. Και μάλιστα τότε είχα 2 ιδέες. Γιατί τότε μόλις είχα αποχωρήσει από στέλεχος πολυεθνικής εταιρείας. Και είχα στο μυαλό μου έτσι να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Η μία από αυτές τις ιδέες ήταν η Prosperity, η οποία έχει μια αφορμή την οποία ίσως αξίζει τον κόπο να αναφέρουμε πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα. Παρουσίασα την ιδέα στον Αντώνη, του φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα, του ζήτησα αν μπορούμε να κάνουμε ένα proof of concept, ένα POC όπως λέγεται, εντός 1 μηνός, για να μπορέσω να πάω έξω στην αγορά, να το δείξω, να πάρω απόψεις, να ρωτήσω διάφορους stakeholders της αγοράς του real estate, αν το είχατε αυτό στα χέρια σας ή αν βλέπατε κάτι τέτοιο, πώς θα σας φαινόταν. Επομένως, το ένα έφερε το άλλο και έτσι αποφασίσαμε με τον Αντώνη και τους 2 φίλους και συναδέλφους τότε του Αντώνη να πιάσουμε ένα μικρό γραφιάκι, 35 τετραγωνικά, οι 4 μας, και να στεγάσουμε έτσι τα πρώτα όνειρα της Prosperity, φτιάχνοντας ουσιαστικά την πρώτη έκδοση της πλατφόρμας. Super, το pilot. Και ξεκινάτε και τα 2, ξεκινάτε μόνο την Prosperity ή ξεκινάς και τις 2 ιδέες που είχατε? Όχι, ξεκινάμε μόνο την Prosperity. Ξεκινάμε μόνο την Prosperity. Τότε είχαμε αρχίσει και παίρναμε πολύ θετικό feedback και είχα αρχίσει και παίρναμε και πολύ θετικό feedback από ανθρώπους της αγοράς, συζητώντας για αυτή την ιδέα. Όλοι μου είχαν πει ότι το real estate είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο industry. Σωστά. Πολύ παραδοσιακό, με πολύ κακό perception των ανθρώπων που ασχολούνται στο real estate. Επομένως, όλοι μου λέγανε ότι αν καταφέρετε και το κάνετε αυτό που λέτε ότι θέλετε να κάνετε, πραγματικά έχετε πολύ καλές ελπίδες να πετύχετε. Μέσα σε αυτές τις συζητήσεις που έκανα στην αγορά, έτυχε έτσι ένα βράδυ, σε μια κοινωνική εκδήλωση, να συναντήσω και τον Νίκο, που τον ξέρω κοινωνικά πάρα πολλά χρόνια. Και είχαμε λίγο χαθεί. Ο Νίκος είχε πάει στο Ντουμπάι, όπως προανέφερε, επαγγελματικά. Είχε μόλις γυρίσει στην Ελλάδα, είχε αρχίσει και εργαζόταν τότε στην Orblock, και του είπα την ιδέα. Και εκεί πάνω στη συζήτηση, ο Νίκος, επειδή ερχόμενος πίσω από το Ντουμπάι στην Ελλάδα, ασχολήθηκε με ένα πολύ ιδιαίτερο κλάδο, που είναι ο κλάδος διαχείρισης ουσιαστικά των κόκκινων δανειών, δηλαδή των εταιριών που διαχειρίζονται τα κόκκινα δάνεια. Μου έβαλε στο μυαλό και μια άλλη ιδέα στο πώς θα μπορούσε το κομμάτι του B2C real estate marketplace, ας το πούμε έτσι για να το καταλάβουν και πολλοί τηλεθεατές μας, πώς θα μπορούσε να επεκταθεί σε λίγο πιο θεσμικό επίπεδο. Σε επίπεδο πώς θα μπορούσε μια τέτοια τεχνολογία να εξυπηρετήσει και θεσμικούς παίχτες της αγοράς που διαχειρίζονται ένα πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο ακινήτων. Και έτσι κάπως ξεκίνησε η κουβέντα με τον Νίκο, από ένα έτσι πολύ όμορφο βράδυ και ένα χαλαρό ποτό. Και στη συνέχεια έφερα τον Νίκο στην παρέα μας, των 4 τότε, του Αντώνη και των 2 άλλων senior developers που έχουμε. Και έτσι ξεκινήσαμε την Prosperity ως 3 co-founders
Και ξεκίνησε αυτή η πολύ όμορφη διαδρομή, θα έλεγα, το καλοκαίρι του 2019. 19, σωστό. 18 ξεκίνησε η ιδέα, καθίσαμε εμείς οι 4 μας και όταν ήρθε και ο Νίκος ήταν πλέον το καλοκαίρι του 2019 που άρχισε και σχηματοποιήταν και το προϊόν αλλά και η τελική, έτσι, το τελικό vision αυτής της προσπάθειας. Σούπερ. Έχουμε την αρχική ομάδα, έχουμε μάλλον ένα career choice για το γυμναστήριο να γίνει και event στο στούντιο. Καταρχάς, μόνο πρέπει να αρχίσω και εγώ να πηγαίνω γυμναστήριο να βρω κανένα co-founder. Από ό,τι φαίνεται, συνεχίζετε τα γυμναστήρια και οι τρεις. Είστε very well fit. Ξεκινάει η Prosperity με 5 άτομα πια και σε ένα γραφείο το οποίο νοικιάζεται. Ποια είναι η ιδέα ακριβώς που έχεις εκείνη τη στιγμή που καταφέρνεις και οι άνθρωποι οι πρώτοι που το ακούν έρχονται μαζί σου για να ξεκινήσετε κάτι? Κοίταξε, ήταν πολύ απλή η ιδέα και πολύ απλή η αφορμή. Και έχει έτσι ένα ενδιαφέρον. Ποια ήταν η αφορμή? Η αφορμή ήταν ότι έψαχνα να αγοράσω ένα ακίνητο ως γονιός για τα 2 μου παιδιά κυρίως. Αυτό η παλιά παραδοσιακή, έτσι, κουλτούρα του Έλληνα γονιού, να αφήσω κάτι στα παιδιά μου. Ναι, πολύ απλά. Πρέπει ό,τι τα έχεις κάνει όμως, γιατί πόσο χρόνο είναι τα παιδιά σου? Τώρα είναι 10 και 8. Okay, τότε ήταν 6 και 4. Ακριβώς. Επομένως, αναζητώντας ένα ακίνητο, και μάλιστα ένα ακίνητο το οποίο δεν ήταν και κοντά στον τόπο διαμονής μου, ήταν αρκετά λίγο πιο μακριά, είχα ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Αναζητούσα ένα ακίνητο, έμπαινα στα γνωστά sites αγγελιών, έψαχνα το ακίνητο, προσπαθούσα να επικοινωνήσω με επαγγελματίες του χώρου. Κάποιες φορές τα κατάφερνα, κάποιες φορές δεν τα κατάφερνα. Σε κάποια ακίνητα τα δεδομένα ήταν έγκυρα, σε κάποια τα δεδομένα δεν ήταν έγκυρα. Και είχα χάσει πάρα πολύ χρόνο στο να προσπαθήσω να επενδύσω τελικά. Γιατί αυτό που μου φάνηκε τότε έτσι αδιανόητο ήταν δεν είναι δυνατόν εν έτη τότε 2018, τέλος του 2018, κάποιος να θέλει να επενδύσει και να μην μπορεί να επενδύσει σε ένα asset που λέγεται ακίνητο ή να περνάει μια τόσο κακή διαδικασία και μια τόσο κακή εμπειρία. Και επειδή προέρχομαι από το χώρο του technology, άρχισα και κοίταζα λίγο πώς η τεχνολογία κάνει disrupt το real estate. Και έτσι ήρθα μπροστά σε ένα πολύ όμορφο και μαγικό κόσμο, τον κόσμο του PropTech. Μπήκα σε πάρα πολλές πλατφόρμες σε όλο τον κόσμο. Πλατφόρμες που είχαν σηκώσει χρήματα, είχαν κάνει IPOs. Προσπάθησα να πάρω εικόνες από διάφορα customer journeys και customer experience γύρω από τον κόσμο σε πλατφόρμες στην Αμερική, στο Λονδίνο, στο Βερολίνο. Και έτσι σιγά σιγά άρχισα και σχηματοποιούσα στο μυαλό μου, προφανώς μετασχηματίζοντας αυτές τις ιδέες σε μια ελληνική πραγματικότητα, φέρνοντας ουσιαστικά αυτές τις ιδέες σε μια ελληνική πραγματικότητα, το πώς θα μπορούσε να στηθεί ουσιαστικά να στηθεί μια πλατφόρμα που θα άλλαζε τελείως τον τρόπο που γίνονται οι αγοραπολισίες και νοικιάσεις ακινήτων στη χώρα μας. Γιατί αν σκεφτείτε σήμερα πώς η τεχνολογία έρχεται σε επαφή με το ακίνητο, για το 98% του κόσμου θα σας πούνε στην αναζήτηση ενός ακινήτου. Μέσα από τις γνωστές πλατφόρμες. Δηλαδή αναζητούμε ένα ακίνητο και από εκεί και πέρα αν βρούμε κάτι σε μια αγγελία, όλη η άλλη διαδικασία γίνεται offline. Γίνεται με μια offline επικοινωνία. Έτσι πολύ γρήγορα να καταλάβετε λίγο το customer journey είναι ότι θα πάρεις ένα τηλέφωνο, έναν μεσίτη, θα βρεθείς στον δρόμο, θα σου βάλει να υπογράψεις μια εντολή ουσιαστικά μεσητικής αμοιβής στον δρόμο πάνω. Θα ανέβεις να δεις το ακίνητο. Πολλές φορές το ακίνητο, όπως είπα, λόγω της φωτογραφίας δεν είναι και της πιο υψηλής ποιότητας και πολύ καλά έτσι παρουσιασμένο το ακίνητο. Σε απογοητεύουν και φεύγεις, άρα έχεις χάσει και το χρόνο σου. Τότε, αν θέλεις να αγοράσεις, να νοικιάσεις ακίνητο, ιδιαίτερα στην αγορά του ακινήτου, και σε αρέσει αυτό το ακίνητο, έχεις 3-4 μεγάλα βήματα να κάνεις. Να πάρεις τα χαρτιά, άρα γραφειοκρατία, πού να τα βρεις τα χαρτιά, να βρεις έναν γνωστό φίλο σου δικηγόρο να κάνει τους απαραίτητους νομικούς ελέγχους, αντίστοιχα ένα φίλο σου μηχανικό να κάνει τους απαραίτητους τεχνικούς ελέγχους. Αν χρειάζεται κάποια χρηματοδότηση, να πας σε μία ή σε περισσότερες τράπεζες. Σωστά. Και στο τέλος της ημέρας να βρεθεί ένας συμβολογράφος που θα αρχίσει να συγκεντρώνει διάφορα έγγραφα και από τις δύο πλευρές, και την πλευρά του πολιτή και την πλευρά του αγοραστή, για να φτάσει μετά από πάρα πολλούς μήνες και αρκετά αγχωτική διαδικασία να αγοράσεις τελικά ένα ακίνητο. Οπότε όλη αυτή τη διαδικασία που σας περιέγραψα μόλις τώρα, προσπαθεί η Prosperity να την ψηφιοποιήσει στο βαθμό που της επιτρέπεται. Γιατί πολλά από τα θέματα προφανώς έχουν να κάνουν και με το κράτος.
το γεγονός ότι δεν έχουμε ακόμα ένα πλήρως ψηφιοποιημένο κτηματολόγιο και ένα ανοιχτό API που θα μπορούσαμε να χτυπάμε με το CAEC, δηλαδή το ID του ακινήτου, το ιστορικό της 20ετίας, δεν αφορά την Prosperity, αλλά τουλάχιστον το πόσο μπορούμε να παρακολουθούμε τις διαδικασίες μέσα από μια πλατφόρμα και να ενημερώνουμε τους πελάτες μας, είτε αυτοί οι πελάτες μας είναι από την Ελλάδα, είτε από το εξωτερικό, ήταν ένα βασικό μας μέλημα. Επομένως, όλες αυτές τις διαδικασίες, μέχρι και η χρηματοδότηση πλέον του ακινήτου, σε λίγους μήνες, θα γίνονται μέσα από την Prosperity. Αυτή ήταν η βασική ιδέα. Πώς αλλάζουμε όλο το experience τελικά να φτάσει μπροστά σε έναν συμβολογράφο, να αγοράσεις ένα ακίνητο ή τελικά να υπογράψεις ένα μισθωτήριο ενοικίασης, όπως πολύ εύκολα νοικιάζεις ένα ακίνητο για τη βραχυχρόνια μίσθωση. Φυσικά, και την κατάσταση της αγοράς ακινήτων στην Ελλάδα είναι μια ερώτηση την οποία θα ήθελα να κουμπίσουμε κάποια στιγμή και να μας πείτε λιγάκι ποιες είναι οι ευκαιρίες που βλέπετε μπροστά και ποιες είναι ενδεχομένως και τα challenges που έχει αυτή η αγορά. Είμαι σίγουρος ότι έχει πολλά και θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε λίγο την άποψή σας, όντας 2 χρόνια ήδη, 2,5 χρόνια μέσα σε αυτή τη μάχη. Μία ερώτηση προς τον Αντώνη Δέλτα. Εσύ έπεισες τους άλλους 2 developers να σε ακολουθήσουν σε αυτή την καινούργια προσπάθεια και τι ήταν αυτό που είδες στο project από την τεχνολογική του πλευρά? Ήταν κάτι που ήταν challenging, σου ήταν προφανείς οι λύσεις? Πώς το αντιμετώπισες? Ναι, είναι καλή ερώτηση. Το τεχνολογικό challenge ήταν να δημιουργήσουμε ένα workflow engine. Σωστά. Το οποίο θα έρθει και θα αυτοματοποιήσει τις διαδικασίες του real estate, έτσι ώστε να δώσει μια διαφάνεια και να μπορεί ο οποιοδήποτε stakeholder να πάσα στιγμή να βρει σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι διαδικασίες αυτές. Το challenge ήταν μεγάλο. Σε έκανε intrigue να ασχοληθείς. Σίγουρα. Και τα αφήσαμε όλα και κάναμε dedicate στο project αυτό. Οι άλλοι 2 ήταν στην ομάδα σου, ήταν ήδη στην ομάδα σου και πήγατε όλοι μαζί? Ο Μιχάλης και ο Νίκος, ναι, ήταν στην ομάδα μου και είναι ακόμα οι 2 lead developers του tech team. Super. Έχει μεγαλώσει η ομάδα αυτή ή είστε ακόμα? Ναι, είμαστε 16 άτομα. Wow, okay, wow. Και τους διαχειρίζεσαι εσύ τους 16 αυτούς ανθρώπους? Ναι. Τους διαχειρίζομαι εγώ. Έχουμε πάρει ανθρώπους που στηρίζουν το development. Έχουμε QA engineers, DevOps, product designers. Amazing. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μεγαλώνουν και αυτές οι ομάδες. Είναι high value jobs. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να μεγαλώσουμε και θέλω μετά την γνώμη σου πώς είναι η αγορά εργασίας αυτή τη στιγμή και τι supply υπάρχει εκεί έξω, γιατί σίγουρα το demand είναι πολύ μεγάλο. Ανησυχούμε για το supply λίγο και να δούμε σαν οικοσύστημα τι πρέπει να κάνουμε. Education, repatriation και attracting και foreign talent είναι σίγουρα πράγματα που χρειάζεται. Γι' αυτό και τα λέω στα αγγλικά. Νίκο, εσύ τι σε έπεισε και εσύ άφησες μια άλλη δουλειά και έκανες join και αυτό είναι ένα leap of faith, έτσι, είναι ένα βήμα πολύ μεγάλο. Τι σε έπεισε, τι σε έκανε intrigue? 2 πράγματα. Το πρώτο που με έπεισε ήταν το γεγονός ότι έβλεπα μια πραγματική ευκαιρία. Έτσι, άρα από την προηγούμενη εμπειρία μου είχα δει ότι υπάρχει ένα τεράστιο κενό στο κομμάτι του real estate, ειδικά στο θεσμικό κομμάτι, υπό την έννοια ότι την επόμενη δεκαετία τόσο η ελληνική αγορά αλλά και οι περισσότερες αγορές στο εξωτερικό κινούνται από τους θεσμικούς επενδυτές, οι οποίοι κατέχουν μεγάλα χαρτοφυλάκια ακινήτων και καλούνται να τα διαχειριστούν και να τα κάνουν commercialize επιτυχώς. Σε αυτό το κομμάτι υπάρχει ένα τεράστιο κενό στην τεχνολογία και στα δεδομένα. Άρα δεν υπάρχουν, αν θέλετε, ολιστικές λύσεις οι οποίες να επιτρέπουν τη διαχείριση αυτών των χαρτοφυλακίων με έναν αποδοτικό τρόπο και να επιτρέπουν να γίνεται αυτό αποτελεσματικά και να γίνεται και σε μεγάλο scale, γιατί τελικά αυτό είναι το ζητούμενο. Ο δεύτερος λόγος που με έπεισε ήταν η ομάδα. Οι 2 Αντώνιδες, ο Αντώνης Μη και ο Αντώνης Δέλτα. Έχοντας δει, γιατί είμαστε και οι 3 έτσι, προερχόμαστε από. Δεν ήμασταν έτσι μετά το πανεπιστήμιο, έτσι, ρομαντικοί μόνο. Είχαμε πέρασει αρκετά χρόνια στην αγορά εργασίας, άρα και οι 3 μας έχουμε την εμπειρία των δυσκολιών και των προκλήσεων που υπάρχουν στο να φτιάξεις μια επιχείρηση, στο να τη μεγαλώσεις, στο να διοικήσεις ανθρώπους, ομάδες, πελάτες, to manage expectations. Άρα ήμουν βέβαιος ότι για να πάμε να πετύχουμε κάτι τόσο φιλόδοξο σε έναν τόσο δύσκολο χώρο όπως είναι ο χώρος του real estate,
θα υπήρχε πιθανότητα να το κάνουμε μόνο με κάποια πολύ δυνατή ομάδα. Σωστά. Και εξ αρχής πίστεψα ότι ο Αντώνης και ο Αντώνης ήταν εξαιρετικοί partners για να το πετύχουμε αυτό. Super. Κοιτώντας πίσω στις πρώτες μέρες, στα early days της Prosperity, ποια ήταν τα σημεία που αντιλαμβάνεστε ότι okay, there's something here, πάμε καλά, υπάρχει potential και μεγαλώνουμε. Ποια ήταν τα σημεία που ήταν έτσι milestone σημεία στην πορεία αυτή, στις πρώτες μέρες? Κοίταξε, νομίζω ότι στον πρώτο καιρό το πιο σημαντικό κομμάτι ήταν το feedback που παίρναμε από όλους τους stakeholders αγοράς. Το θεωρητικό feedback, γιατί κανένας actually δεν είχε δει κάτι. Επομένως, όταν βγαίνεις εκεί έξω και πιτσάρεις την ιδέα σου, και μάλιστα όχι μόνο σε ιδέα ως ένα presentation, ένα PowerPoint, αλλά ένα MVP που ήταν μια πλατφόρμα που έτρεχε. Και θυμάμαι, μάλιστα έτρεχε γιατί είχαμε πάει εκεί όλοι εδώ προσωπικά και ανεβάζαμε μόνοι μας τα πρώτα κινητά. Δηλαδή, ακόμα και τις φωτογραφίσεις, το 360, τις κατόψεις. Δηλαδή, στα πρώτα, νομίζω, 20-30 κινητά είχαμε πάει για να δούμε και όλο το operational flows, για να δούμε και τα weak points του μοντέλου μας. Ήταν ότι είχαμε πάρει ένα πολύ καλό feedback από όλους. Αυτό ήταν μεγάλο milestone, γιατί δεν είχαμε δει κάποια διστακτικότητα, είτε από ανθρώπους του θεσμικού περιβάλλοντος, είτε ανθρώπους του retail περιβάλλοντος, είτε μεσίτες, επαγγελματίες του χώρου, είτε δικηγόρους, μηχανικούς που έχουν διαχειριστεί και έχουν κάνει αγοραπολισίες είτε νοικιάσεις ακινήτων, αλλά πολύ περισσότερο από τον ευρύ κόσμο. Σωστά. Γιατί τελικά όταν φτιάχνεις ένα B2C solution εκεί έξω, προφανώς οι stakeholders και η γνώμη τους μετράει, αλλά περισσότερο μετράει το να βγεις και να μετρήσεις και τη γνώμη του κόσμου εκεί έξω. Και επομένως εκεί πατήσαμε σε μια πολύ μεγάλη ανάγκη, στο ότι πραγματικά υπήρχε ανάγκη από ένα περιβάλλον το οποίο τα δεδομένα που θα έβλεπαν μπροστά τους για τα ακίνητα θα ήταν ρεαλιστικά, θα ήταν υπαρκτά, θα ήταν ακίνητα τα οποία έχουν ελεγχθεί σε μια πρώτη φάση. Αυτό ήταν ένα πολύ βασικό milestone. Ένα δεύτερο milestone, το οποίο ήρθε λίγο αργότερα στην πορεία μας, είναι ότι επειδή η εταιρεία έχει αρχίσει πλέον και παίρνει και ένα δρόμο technology provider, SaaS provider, και το κομμάτι της τεχνολογίας, αυτής της ολιστικής τεχνολογίας που μόλις σας είπε και ο Νίκος, στον χώρο των θεσμικών μεγάλων παιχτών της παγκόσμιας αγοράς, είναι όταν ήρθαν τα πρώτα συμβόλαια, τα πρώτα B2B συμβόλαια. Αυτό νομίζω μας άλλαξε όλο την πεποίθηση. Όχι ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ καλό μόνο στην Ελλάδα, αλλά μπορούμε να κάνουμε κάτι πολύ καλό στην παγκόσμια αγορά. Και γι' αυτό είμαστε έτσι, παρόλο που το δεύτερο έτσι σκέλος της δουλειάς μας, της δραστηριότητάς μας, ξεκίνησε λίγο αργότερα από το πρώτο, φαίνεται ότι αναπτύσσεται αρκετά έντονα. Είμαστε ήδη με 2 πολύ μεγάλα συμβόλαια, είμαστε ήδη σε 2 αγορές, ετοιμαζόμαστε να πάμε σε μια τρίτη πολύ μεγάλη αγορά και η τέταρτη και η πέμπτη αγορά είναι ήδη στο pipeline που εξετάζει η εταιρεία μας. Όμως θα έλεγα αυτά τα 2 πολύ μεγάλα milestone, θα έλεγα ότι νιώσαμε ότι αυτό που κάνουμε έχει ανταπόκριση. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που μας λες και ειδικά το B2C κομμάτι το καταλαβαίνει κάποιος πολύ γρήγορα. Το B2B είναι επίσης εξίσου εντυπωσιακό και ίσως θέλει και λίγο να το καταλάβουμε περισσότερο. Νίκο, θα ήθελες να μας πεις τι ακριβώς είναι το B2B κομμάτι του business model σας? Το B2B βασίζεται ουσιαστικά σε 3 βασικά layers. Στο technology layer, στο data layer και στο services, στο operations. Ουσιαστικά αυτό το οποίο είχαμε σαν βασική υπόθεση εργασίας, αλλά ουσιαστικά κάναμε validate αρκετά αργότερα στην πορεία μας, ήταν το γεγονός ότι μέσα από τις συνεργασίες μας με μεγάλους θεσμικούς, οι οποίοι έχουν χαρτοφυλάκια με, όπως είπαμε, με δεκάδες χιλιάδες ακίνητα, υπάρχει απουσία και παράλληλα μεγάλη ανάγκη για εργαλεία και λύσεις ολιστικές, έτσι ώστε να διαχειρίζονται τα ακίνητά τους στον πλήρες κύκλο της διαχείρισής του. Και at scale. Και σε πολύ μεγάλο scale. Έτσι. Άρα βλέπουμε ότι όπως αντίστοιχα στην ελληνική αγορά αυτή τη στιγμή υπάρχουν εταιρείες οι οποίες διαχειρίζονται ακίνητα σε διάφορα στάδια και καλούνται να τα τρέξουν και να τα κάνουν commercialize. Αυτό είναι μια παγκόσμια ανάγκη. Αυτό το οποίο εμείς κάνουμε είναι ότι ουσιαστικά φτιάξαμε καταρχήν μια τεχνολογία για εμάς και γι' αυτό είναι κάτι το οποίο προέκυψε αργότερα. Άρα μέσα από καταρχήν τη δική μας ανάγκη χτίσαμε και χτίζουμε και συνεχίζουμε και εξελίσσουμε όλα τα εργαλεία και όλη την υποδομή την οποία χρειάζεται κάποιος για να διαχειριστεί ένα ακίνητο from start to end.
Έτσι. Αυτό στην πορεία συνειδητοποίησαμε ότι έχει μια πάρα πολύ μεγάλη εμπορική αξία. Σωστά. Και σε αυτή τη λογική μπαίνουμε και έχουμε ήδη 2 πολύ μεγάλες συνεργασίες με μεγάλους θεσμικούς, μία στην Ελλάδα και μία στην Κύπρο, και πολύ σύντομα θα ανακοινώσουμε και μία τρίτη. Αυτές τις συνεργασίες που είναι μέχρι στιγμής στην Ελλάδα και Κύπρο, ποιες είναι οι χώρες που κοιτάτε να αναπτυχθείτε στο μέλλον? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, προς το εξωτερικό, κυρίως με τέτοιες συνεργασίες θα αρχίσετε να αναπτύσσεστε. Σωστά. Βλέπουμε πολύ μεγάλη ευκαιρία στο κομμάτι της νότιας και νοτιοανατολικής Ευρώπης, άρα στη λεκάνη της Μεσογείου και ίσως λίγο βορειότερα, γιατί είναι αγορές οι οποίες έχουν πολύ granular ακίνητα, τα οποία χρήζουν διαχείρισης, και βλέπουμε επίσης πολύ μεγάλη ευκαιρία τόσο στη Λατινική όσο και στη Βόρεια Αμερική. Προφανώς όλα αυτά για μια εταιρεία του μεγέθους μας χρειάζονται μια προτεραιοποίηση. Ουσιαστικά κάνουμε ένα πολύ καλό validation στις αγορές στις οποίες είμαστε, όμως με παγκόσμιους πελάτες. Άρα τα 2 πολύ δυνατά χαρακτηριστικά που έχουμε εδώ είναι ότι οι πελάτες μας μπορεί να βρίσκονται στην Ελλάδα ή στην Κύπρο, αλλά είναι παγκόσμια funds. Άρα μπορούν και βλέπουν και αξιολογούν και συγκρίνουν και επέλεξαν την εταιρεία μας για τη λύση που έψαχναν. Από εκεί πέρα, το πολύ εντυπωσιακό είναι ότι οι αγορές στις οποίες δραστηριοποιούμαστε, παρότι είναι μικρές, είναι αρκετά πολύπλοκες. Άρα, πολλές φορές λέμε ότι αν καταφέρουμε να λύσουμε προβλήματα εδώ θα μπορούμε να πάμε πολύ καλύτερα σε πιο οργανωμένες και πιο όριμες αγορές, όπως είναι στο εξωτερικό. Και εκεί έρχεται και δίνει λύση η Prosperity της ελληνικής παραδείγματος χάρη αγοράς ή αντίστοιχων emerging market, emerging εννοώ στο real estate market, είναι ότι δεν έχουμε αυτά τα πολύ μεγάλα block of flats ή τα πολύ μεγάλα συγκροτήματα που πηγαίνουν οι μεγάλες asset management εταιρείες και με ένα block μπορεί να διαχειρίζονται 400, 500, 1000 units. Εδώ τα χαρτοφυλάκια, όπως και στην Ανατολική Ευρώπη, στην Ιταλία, στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, είναι χαρτοφυλάκια τα οποία είναι granular και είναι και αρκετά scattered. Είναι μεμονωμένες ιδιοκτησίες. Επομένως, εάν εκεί δεν έχεις την απαραίτητη τεχνολογική υποδομή να τρέξουν τα workflows, οι διαδικασίες μέσα από τα workflows και μέσα από ένα task management σύστημα, αν δεν έχεις τα απαραίτητα data προκειμένου να αρχίσεις να εκτιμάς το ακίνητο, άρα πώς κάνεις underwrite ένα ακίνητο, πώς αποφασίζω αν θα το βγάλω προς πώληση, προς ενοικίαση, αν θα ρίξω CAPEX, αν θα ρίξω CAPEX, πόσο CAPEX θα ρίξω, τι IRR μπορώ να βγάλω μέσα από ένα ακίνητο. Όλα αυτά λοιπόν, αν δεν τα έχεις, ένα τέτοιο granular scatter χαρτοφυλάκι είναι εξαιρετικά δύσκολο να πετύχεις μια αποτελεσματική διαχείριση καταρχήν, αλλά και εμπορική αξιοποίηση στη συνέχεια. Σωστά. Επειδή μιλάμε για τεχνολογία, κύριε, που είναι προφανώς το πιο δυνατό μας σημείο, θα ήθελαμε, Αντώνη Δέλτα, να μας πεις λιγάκι ποια είναι τα πιο βασικά χαρακτηριστικά της τεχνολογίας αυτής και πώς πιστεύεις ότι κάνει stack against competitors, πόσο δύσκολο είναι να την αναπτύξετε. Μίλησε μας λίγο για αυτό το journey. Τέλεια. Καταρχήν να σου πω ότι χρειάστηκε στη διάρκεια από το ξεκίνημά μας ως τώρα να κάνουμε αρκετά refactor την τεχνολογία μας. Σίγουρα. Για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε και τις ανάγκες που προέκυψαν για το enterprise software. Άρα έχουμε σπάσει σε microservices και έχουμε κάνει productize το αρχικό μας προϊόν, την αρχική μας εφαρμογή. Χρησιμοποιούμε ένα BPMN engine το οποίο το λειτουργούμε έξω από το codebase, από τον κώδικα της εφαρμογής για να σχεδιάσουμε όλα τα processes που απαιτεί ο εκάστοτε πελάτης. Αυτό είναι το νούμερο 1. Χρησιμοποιούμε δυναμικά σχήματα τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να προσαρμοζόμαστε πολύ γρήγορα στις ανάγκες και στα data schemas των institutional πελατών. Χτίζουμε data pipelines, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να σκανάρουμε την αγορά και να συνδυάζουμε και να φτιάχνουμε τις εργαλεία που συνδυάζουν το demand και τα supply data. Είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν και άλλα solutions εκεί έξω. Είμαι σίγουρος ότι είναι ένας χώρος ο οποίος είναι πάρα πολύ attractive, πολύ μεγάλος. Σίγουρα πολλοί άλλοι παίκτες προσπαθούν να κάνουν penetrate και να δημιουργήσουν solutions. Πώς βλέπετε την Prosperity να στέκεται στον ανταγωνισμό, τον global ανταγωνισμό και στην τεχνολογία της και στο offering? Είναι πολύ καλή ερώτηση, Παναγιώτη, και ευχαριστούμε για αυτή. Κοίταξε να δεις, το καλό με εμάς είναι ότι ξεκινήσαμε ως user της τεχνολογίας μας. Ήμασταν οι super users της τεχνολογίας μας, ξεκινώντας από το commercialization of the asset, how you digitize the commercialization of the asset, δηλαδή φτιάχνοντας αυτή την πλατφόρμα η οποία βοηθάει να κλείσουν οι συναλλαγές πιο γρήγορα. Μάθαμε πολύ τα pain points αυτής της διαδικασίας, γιατί
Εκεί έξω, αν ρωτήσεις αν υπάρχουν άλλα εργαλεία που κάνουν workflow ή asset management, υπάρχουν δεκάδες. Σωστά. Ίσως και εκατοντάδες καλά εργαλεία σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό που έχει ως πραγματικό παγκόσμιο USP η εταιρεία μας είναι ότι καλύπτει ουσιαστικά όλο το life cycle ενός ακινήτου. Τα asset management εργαλεία τι κάνουν, ουσιαστικά τρέχουν διαδικασίες. Τρέχουν διαδικασίες νομικών ελέγχων, τεχνικών ελέγχων, facility management, property management και πολλών άλλων υπηρεσιών. Όταν έρχονται αυτοί οι μεγάλοι παίχτες να πάρουν απόφαση να κάνουν commercialize τα κινητά τους, να τα πουλήσουν, παραδείγματος χάρη, εκεί πρέπει να κάνουν rely σε τι? Πρέπει να κάνουν rely σε ένα δίκτυο μεσητών, σε local επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο θα έλεγα. Τώρα, πώς διαχειρίζεσαι αυτό το μεγάλο δίκτυο μεσητών, οι οποίοι και πολλές φορές είναι very traditional μεσίτες. Πώς μοιράζεις τα leads σου ή πώς φέρνουν τα leads σου αυτοί. Πώς τρέχουν οι μεσίτες στις διαδικασίες στο να δείξουν ένα ακίνητο, γιατί το ακίνητο θα το δείξουν κάποια στιγμή. Σωστά. Να φέρουν τις προσφορές μέσα στον οργανισμό σου, σαν μεγάλος θεσμικός. Να αποδεχθείς με ένα εσωτερικό workflow την προσφορά, αν θα πουλήσει τελικά ένα ακίνητο ή όχι. Και τελικά πώς παρακολουθείς τα συμβόλαια πολλών ταυτόχρονα ακινήτων είναι ένα πολύ μεγάλο challenge. Άρα, πολλοί επικεντρώνονται, και αυτό πρέπει να το κάνω ξεκάθαρα, ότι η τεχνολογία στους μεγάλους θεσμικούς παίχτες είναι μόνο το πρώτο κομμάτι, το asset management, αλλά ουσιαστικά αυτό καλύπτει μόνο ένα μικρό μέρος της διαδικασίας. Γιατί η μεγάλη διαδικασία είναι ότι αυτοί οι παίχτες, όταν αγοράζουν αυτά τα χαρτοφυλάκια, θέλουν να τα αξιοποιήσουν εμπορικά. Και πάντα η αξιοποίηση εμπορική πρέπει να γίνεται μέσα από κάποια κανάλια. Είτε physical κανάλια, δίκτυο μεσητών, είτε digital κανάλια, ένα marketplace. Άρα, εμείς έχοντας ξεκινήσει από το B2C κόσμο και έχοντας φτιάξει ουσιαστικά όλες αυτές τις λύσεις στο δεύτερο μεγάλο κομμάτι, ήταν πολύ εύκολη η επέκταση σε κάτι που ήδη υπήρχε ένας ανταγωνισμός. Και από κάτω έρχεται και συμπληρώνεται αυτό το USP με ένα data layer, ο οποίος έρχεται και τροφοδοτεί με data και τόσο στο κομμάτι του back office, του asset management ουσιαστικά, γιατί πρέπει να κάνεις κάποια στιγμή evaluate τα κινητά σου και να φτιάξεις την εμπορική σου πολιτική πάνω στην data, αλλά και το front-end, δηλαδή και το έξω κομμάτι, γιατί κάποια στιγμή κάποιος θα πρέπει να ρωτήσει, μα είναι fair η τιμή που αγοράζω ένα ακίνητο από έναν μεγαλοθεσμικό, άρα και εκεί πρέπει να έχεις δεδομένα για να του παρέχεις. Επομένως, έχουμε δει από τις επαφές μας μέχρι σήμερα ότι αυτό το κομμάτι είναι αρκετά καινοτόμο. Και νομίζω ότι ήταν και ο λόγος που δύο πολύ μεγάλοι πελάτες αυτή τη στιγμή, παγκόσμιοι πελάτες, εμπιστεύτηκαν μια ελληνική startup, έχοντας μπροστά τους ίσως μια πληθώρα άλλων επιλογών, ιδιαίτερα στο πρώτο κομμάτι, το asset management, γιατί είδαν αυτή την πολύ μεγάλη καινοτομία που φέρνουν στο τραπέζι. Και είναι πολύ εντυπωσιακό και πολλά συγχαρητήρια για αυτό που έχετε καταφέρει μέχρι σήμερα. Νίκο, θα ήθελες, μιλώντας για το σήμερα, θα ήθελες να μας ζωγραφίσεις λίγο πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Prosperity, τα βασικά metrics τα οποία όταν σας ρωτάει κάποιος τι έχετε κάνει μέχρι σήμερα, έσοδα, ανθρώπινο δυναμικό, πελάτες, ακίνητα τα οποία έχουν γίνει transactions μέσα στην πλατφόρμα σας. Μιλά μας λίγο για το πού βρίσκεται σήμερα η Prosperity. Ωραία. Η Prosperity σήμερα ουσιαστικά κινείται σε δύο βασικούς άξονες. Απ' τη μία είμαστε μια εταιρεία τεχνολογίας, η οποία αναπτύσσει τεχνολογικές λύσεις στο κομμάτι του real estate, και από την άλλη φορά και άλλο ένα καπέλο, το κομμάτι του operator. Αν ξεκινήσουμε το κομμάτι του operator, στην Ελλάδα είμαστε το κυρίαρχο, το leading digital real estate κανάλι, υπό την έννοια ότι αναπτυσσόμαστε με ένα υβριδικό μοντέλο που παρουσιάζουμε τα κίνητα και τα προωθούμε ψηφιακά και παράλληλα χτίζουμε ένα φυσικό δίκτυο συνεργατών, των Prosperity Agents, οι οποίοι δίνουν υπηρεσίες στην αγορά, σε υποψήφιους αγοραστές ή ενοικιαστές, και παράλληλα δίνουμε και υπηρεσίες σε ό,τι αφορά όπως είπαμε, το πλήρες εύρος των αναγκών ενός ακινήτου, σε συντονισμό νομικών, τεχνικών και συμβολογραφικών υπηρεσιών. Αυτό το κάνουμε τόσο στην Ελλάδα όσο και πρόσφατα στην Κύπρο. Από πλευράς metrics, πολύ ενδεικτικά να πω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ανεβάσει πάνω από 4.000 ακίνητα, 4.000 πιστοποιημένα ακίνητα στην πλατφόρμα, και το τονίζουμε το κομμάτι της πιστοποίησης, γιατί ουσιαστικά εκεί είναι και το added value το οποίο φέρνει η Prosperity μέσα στην όλη διαδικασία, και αυτή τη στιγμή διενεργούμε περίπου κάποιες δεκάδες transactions το μήνα. Από εκεί και πέρα, στο κομμάτι του enterprise software, όπως είπαμε, έχουμε δύο πολύ μεγάλες συνεργασίες, μία στην Ελλάδα και μία στην Κύπρο, και σύντομα είμαστε έτοιμοι έτσι να ανακοινώσουμε και μία τρίτη.
Σε επίπεδο headcount αυξανόμαστε ταχύτατα. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάνω από 55 άτομα στην εταιρεία. Έχουμε πάνω από 35 agents αυτή τη στιγμή και μεγαλώνουμε διαρκώς. Και από εκεί και πέρα αυτό το οποίο έτσι, ο στόχος μας, αν θέλετε, είναι να αναπτυχθούμε παράλληλα και στους δύο τομείς, γιατί θεωρούμε ότι είναι δύο συμπληρωματικοί τομείς που ουσιαστικά ο ένας κάνει contribute στον άλλον. Πολύ ενδιαφέρον και την ίδια στιγμή από ό,τι καταλαβαίνω και μεγάλο κομμάτι της ομάδας είναι οι engineers, είναι το tech κομμάτι. Εκεί θα μεγαλώσει η ομάδα, έχεις κάποια πλάνα, Αντώνη Δέλτα? Ναι, θα μεγαλώσει η ομάδα, είμαστε σε διαρκές hiring. Super. Οι τεχνολογίες μας ευτυχώς είναι cutting edge και οι developers πλέον είναι πολύ happy να έρχονται στην ομάδα μας και μεγαλώνουμε αντίστοιχα με τις ανάγκες που υπάρχουν για επέκταση. Σούπερ. Πολύ, πολύ ενδιαφέρον και το χρειαζόμαστε πολύ σαν χώρο αυτό. Περισσότερα jobs, tech jobs available. Πριν από ένα χρόνο, τέτοια εποχή νομίζω περίπου, καλοκαίρι λίγο νωρίτερα, σηκώσατε και ένα γύρο χρηματοδότηση, ο οποίος ήταν και για το level, για το stage στο οποίο ήσασταν, ήταν και αρκετά εντυπωσιακός. Αντώνη, θα ήθελες να μας πεις λιγάκι για αυτό ακριβώς το round, ποιο ήταν το opportunity και το promise το οποίο είδαν επενδυτές και πώς αυτό διαδραματίζει λίγο το μέλλον σας? Ναι, πάνε γιατί όντως είναι νομίζω τα μεγαλύτερα seed rounds στην Ελλάδα. Έχουμε συνηθίσει μεγάλα seed rounds στο εξωτερικό, αλλά πολλές φορές στην Ελλάδα δεν ακούς έτσι αντίστοιχα νούμερα. Ο λόγος είναι πολύ, πολύ απλός. Ο λόγος είναι ότι το real estate σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και σε ελληνικό επίπεδο είναι το μεγαλύτερο asset class του κόσμου. Είναι το μεγαλύτερο industry του κόσμου. Ένας δεύτερος λόγος είναι το γεγονός ότι το digitization αυτού του industry έχει πολύ ακόμα δρόμο. Έχει δρόμο να διαβεί. Επομένως υπάρχουν πολλά opportunities στο τι καινούργιο μπορείς να φέρεις σε αυτήν την αγορά. Το τρίτο κομμάτι είναι το κομμάτι του συγκεκριμένου industry της Ελλάδας, γιατί εδώ έπρεπε να κάνουμε validate και εδώ κάνουμε validate και την τεχνολογία μας αλλά και το operational model, που είναι πόσο μεγάλο είναι η αγορά των ακινήτων και ιδιαίτερα των ακινήτων των θεσμικών ακινήτων. Έτσι να αναφέρουμε χαρακτηριστικά ότι τα non-performing loans, όπως είναι το industry το οποίο δραστηριοποιούμαστε, είναι ένα industry περίπου στα 90 δις ευρώ σήμερα. Είναι σχεδόν το μισό του εθνικού ακαθάριστου προϊόντος μας. Ένα πολύ μεγάλο ποσό από αυτά τα 90 δις ευρώ μιλάμε για loans, για δάνεια τα οποία ποτέ δεν θα αποπληρωθούν και επομένως κάποια στιγμή οι θεσμικοί θα αποκτήσουν πρόσβαση στο collateral αυτού του δανείου που είναι ένα ακίνητο. Οι εκτιμήσεις των ειδικών, όχι οι δικές μας εκτιμήσεις της αγοράς, μιλάνε για περίπου 200 με 250.000 ακίνητα θα βγουν μέσα από αυτή τη διαδικασία στην αγορά. Περίπου γύρω στα 25 με 30 δις ευρώ. Αν πούμε ότι ένα μέσο ακίνητο, γιατί μιλάμε και για πολύ granular, όπως είπαμε, χαρτοφυλάκιο, έχει μια μέση αξία περίπου στις 100.000. Και εδώ μιλάμε για την Ελλάδα μόνο, έτσι. Μόνο για την Ελλάδα. Μόνο με την Ελλάδα. Αν σκεφτείτε ότι αυτά κάποια στιγμή θα αξιοποιηθούν εμπορικά και βάλετε πολύ απλά ένα κομμάτι για το B2C κομμάτι, μόνο το κομμάτι της αμοιβής, ας πούμε, ενός μεσίτη, της μεσίτικης αμοιβής, που είναι γύρω στο 3 με 4% ανάλογα πόσο δίνει το supply side και πόσο δίνει το demand side. Μιλάμε για μια αγορά πάνω από 1 με 1,5 δις ευρώ σε commissions, τα οποία θα βγουν στην αγορά τα επόμενα χρόνια. Δεν μιλάμε τώρα για τις επιπλέον υπηρεσίες που είναι γύρω από το ακίνητο, η έλεγχη, η τεχνική, νομική, οι εκτιμήσεις ακινήτων. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι από μόνη της μια πάρα πολύ μεγάλη αγορά. Αυτό είναι ικανό για να προσελκύσεις ένα μεγάλο γύρο χρηματοδότησης για την Ελλάδα. Ίσως δεν είναι ικανό από μόνο να προσελκύσεις μεγάλους ξένα επενδυτικά κεφάλαια. Ενώ ξένα VCs μεγάλα, γιατί στην Ελλάδα, παρόλο που έχουμε αυτή την πολύ μεγάλη ευκαιρία, παγκόσμια ευκαιρία, επειδή κυρίως οι επενδυτές και κυρίως τα τεχνολογικά VCs την Ελλάδα τη θεωρούν μια πολύ μικρή αγορά απέναντι σε πολύ μεγάλες αγορές. Σωστά. Είναι αρκετά δύσκολο να τους πείσεις παρόλα αυτά ότι το real estate στην Ελλάδα από μόνο του μπορεί να είναι κάτι σημαντικό. Σίγουρα η στελέχωση της εταιρείας με ικανούς ανθρώπους και ιδιαίτερα στο κομμάτι της τεχνολογίας αλλά και του operation Σωστά. είναι εξαιρετικά σημαντική. Πολλοί κόσμος στην Ελλάδα μας θεωρεί, και αν δει κανείς την πλατφόρμα από μόνη της, χωρίς να έχει δει όλο το background από πίσω,
Θεωρώ ότι απλά είμαστε ένα marketplace, ένα ψηφιακό marketplace για τα ακίνητα. Ένα ακόμα. Και αυτό είναι ένα μεγάλο challenge και δικό μας και του founding team. Πώς θα αλλάξουμε και λίγο όλο το perception και διαφορετικό ίσως content, ότι δεν είμαστε μόνο αυτό. Έχουμε και μια πολύ πολύ γερή υποδομή τεχνολογική, την οποία όποτε την παρουσιάζουμε σε υποψηφίους στο recruiting process, και ιδιαίτερα στους developers κτλ., ή σε product ανθρώπους ή σε data ανθρώπους, γιατί ασχολούμαστε και πάρα πολύ με data, πραγματικά εντυπωσιάζονται. Όμως ένα μικρό challenge που έχουμε το επόμενο χρονικό διάστημα είναι πώς θα αλλάξουμε και όλο αυτό το perception για να μπορέσουμε να κάνουμε attract και περισσότερα ταλέντα στην εταιρεία μας, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό. Πώς, καταρχάς, μια πολύ γρήγορη ερώτηση εδώ, να μας πεις λίγο το ποσό που σηκώσατε στο seed round και από ποιους επενδυτές, ό,τι κάνεις disclose, δεν ξέρω τι κάνετε disclose. Βεβαίως, είναι ανακοινώσιμες έτσι αλλιώς, έχουν ανακοινωθεί τα ονόματα αυτών που μπορούμε να ανακοινώσουμε. Σηκώσαμε 3,3. Είχαμε κάνει βέβαια και ένα pre-seed round και αυτό ήταν από τα πιο μεγάλους pre-seed γύρους. Είχαμε σηκώσει 1,1 εκατομμύρια. Θα έλεγα ότι ήταν ευτυχή συγκυρία, γιατί το σηκώσαμε περίπου 5 μέρες πριν το πρώτο lockdown του Μάρτιου του 2020. Δηλαδή υπογράψαμε το shareholders agreement, νομίζω ήταν 5 μέρες πριν. Και σηκώσαμε και τα 3,3 εκατομμύρια τον Ιούλιο του 2021. Επομένως έχουμε σηκώσει συνολικά 4,4. Έχουν επενδύσει 3 ελληνικά VCs από το Equifund. Έχει επενδύσει στο Velocity, στον πρώτο και στο δεύτερο γύρο, όπως και το Μεταβάλλον Fund. Και στο δεύτερο γύρο επένδυσε στην εταιρεία μας και το Big Pie. Επομένως είμαστε, νομίζω, αν όχι μόνοι, ίσως από τις λίγες ελληνικές startup που 3 ελληνικά VCs και 3 ελληνικά Equifund έχουν επενδύσει σε αυτή την προσπάθεια. Και 3 πολύ καλές ομάδες. Και 3 πολύ καλές ομάδες και πολύ καλοί και αξιόλογοι fund managers, οι οποίοι μας βοηθάνε actually στο να μεγαλώσουμε το business μας σε καθημερινή βάση. Επιπλέον έχουμε και άλλους όμως σημαντικούς επενδυτές και family offices, τα οποία μας βοηθάνε πάρα πολύ. Γενικότερα τα ελληνικά family offices, επειδή δραστηριοποιούνται και στον χώρο του real estate, βρίσκουν αυτή την προσπάθεια τη δικιά μας αρκετά ελκυστική, τουλάχιστον ενδιαφέρουσα για αρχή, για να κάνουμε μια συζήτηση, αλλά και κάποια από αυτά αρκετά ελκυστική, αλλά και πολύ σημαντικοί angels investors, μεγάλοι σημαντικοί entrepreneurs με σημαντικά exits. Επομένως έχουμε μια πολύ πολύ καλή ομάδα, η οποία μας βοηθάει να αναπτυχθούμε, επαναλαμβάνω, και στην Ελλάδα, πολύ περισσότερο στο εξωτερικό. Έχει ενδιαφέρον να μάθουμε λίγο από την εμπειρία σας πώς βλέπετε την αγορά του real estate και ποιες ευκαιρίες βλέπετε. Είναι ένας χώρος ο οποίος, νομίζω, έχω μια αίσθηση εγώ, έοντας απ' έξω, ότι αρχίζει και γίνεται αρκετά attractive και στην Ελλάδα και για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια και λίγο productive. Δηλαδή, ο κόσμος να το βλέπει σαν μια καλή επενδυτική ευκαιρία. Έχουν αρχίσει οι τιμές και ανεβαίνουν αρκετά. Παγκοσμίως θεωρείται το Billionaires Love Affair, το asset class αυτό. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε, Νίκο, τι ευκαιρίες βλέπουμε στο κομμάτι του real estate και πώς βλέπουμε και την Ελλάδα να κάνει perform αυτή τη στιγμή σαν αγορά. Ωραία, να δούμε λίγο από πού ξεκινάμε και ποιο είναι το περιβάλλον. Η Ελλάδα, μετά από μια υπερδεκαετή κρίση, ουσιαστικά οι αξίες των ακινήτων είχαν πέσει σημαντικά. Άρα ξεκινάμε μια αρκετά χαμηλή, σίγουρα πολύ χαμηλότερη βάση σε σχέση με αντίστοιχες αγορές με τις οποίες συγκρινόμαστε. Άρα αυτό μπορούμε να πούμε ότι καταρχήν, παρόλο που τα τελευταία 3 χρόνια οι τιμές αυξάνονται διαρκώς, οι τιμές παραμένουν ακόμα αρκετά ανταγωνιστικές σε σχέση με άλλες αγορές. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της ελληνικής αγοράς είναι πάλι επειδή είχε ουσιαστικά η οικονομική δραστηριότητα σταματήσει ή, εν πάση περιπτώσει, ελαττωθεί σημαντικά τα προηγούμενα χρόνια, υπάρχει απουσία νέου στόκ ακινήτων. Άρα η ζήτηση ακινήτων αυτή τη στιγμή είναι υπερπολαπλάσια της προσφοράς. Και όχι μόνο σε απόλυτα νούμερα, αλλά και κυρίως σε ειδικό προϊόν. Άρα αυτή τη στιγμή υπάρχει απουσία νεόδμητων ακινήτων, απουσία πρόσφατα ανακαινισμένων ακινήτων και γενικά ακινήτων τα οποία έχουν κάποια ειδικά χαρακτηριστικά τα οποία ζητάει ο κόσμος εκεί έξω και για τα οποία είναι διτεθειμένος να πληρώσει. Άρα αυτή τη στιγμή οι ευκαιρίες οι οποίες, αν θέλεις, διακρίνονται, μπορούμε να πούμε ότι αφενός έχουν να κάνουν με νεόδμητα ακίνητα και με την οικονομική δραστηριότητα η οποία
προφανώς έχει ξεκινήσει. Περνάει κάποιες προκλήσεις τώρα λόγω των διαρκών αυξήσεων στο κόστος κατασκευής. Supply chain είναι λόγω και του supply chain. Άρα αυτό μένει να δούμε τελικά πώς θα διαμορφωθεί. Το δεύτερο κομμάτι το οποίο υπάρχει είναι στο κομμάτι που λέγεται ανακαινήσεις ακινήτων. Άρα πώς παλιό στόκ μπορεί να ανακυκλωθεί και να δημιουργήσει υπεραξία μέσα από μια αποτελεσματική ανακαίνιση. Και το τρίτο κομμάτι το οποίο έχουμε δει έτσι έντονο το τελευταίο διάστημα και ίσως και με αφορμή και το COVID εντάθηκε ακόμα περισσότερο, είναι το ενδιαφέρον των ξένων. Άρα βλέπουμε ότι τόσο τα νησιά τα οποία παραδοσιακά είχαν ζητήσεις, αλλά και αστικά κέντρα, όπως η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, έχουν ένα διαρκώς αυξανόμενο ενδιαφέρον από ξένους, οι οποίοι ψάχνουν είτε απόδοση, γιατί βλέπουν ότι στην Ελλάδα ακόμα υπάρχουν ευκαιρίες, είτε ψάχνουν να τοποθετηθούν και για λόγους χρήσης, προσωπικής χρήσης. Έτσι. Άρα το μεσογειακό μοντέλο ζωής έχει αρχίσει και γίνεται ελκυστικό σε πολλούς ξένους, οι οποίοι και λόγω του remote working μπορούν πλέον να εργάζονται αρκετό χρόνο εδώ. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει σημαντική αύξηση και σε αυτό το κομμάτι. Θα έχει ενδιαφέρον και, Αντώνη, να μας πεις λιγάκι και ποια είναι τα roadblocks και πού βρίσκεται η ελληνική αγορά σε σχέση και με την παγκόσμια αγορά. Τι ευκαιρίες βλέπεις στην παγκόσμια αγορά ακινήτων και ποια είναι τα προβλήματα, γιατί σίγουρα υπάρχουν προβλήματα στην αγορά ακινήτων της Ελλάδας. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο επίκεντρο του επενδυτικού ενδιαφέροντος στον χώρο του real estate ως emerging market. Άρα, όταν είσαι ένα μεγάλο επενδυτικό σχήμα, προφανώς δεν θα πας να βάλεις όλα στα χρήματα σε emerging market, αλλά το allocation αυτή τη στιγμή των χρημάτων, που είναι 5, 10, 15% σε emerging market, αρχίζει και επικεντρώνεται στην Ελλάδα. Πολύ καλά είναι αυτά. Είναι δεδομένο και ηλίου φαϊνότερο ότι οι επενδύσεις σε τουριστικό ακίνητο είναι πρώτη προτεραιότητα στα μεγάλα επενδυτικά σχήματα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ξενοδοχείο στην Ελλάδα που να μην βγαίνει προς πώληση και να μην υπάρχει αγοραστικό ενδιαφέρον. Είτε από εγχώριους επενδυτές είτε από ξένους επενδυτές. Όμως έχει αρχίσει και έχει και ενδιαφέρον και το κομμάτι του residential. Γιατί αυτό που είπε ο Νίκος είναι ότι οι τιμές για μια δεκαετία κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης, ιδιαίτερα στα μεγάλα αστικά κέντρα, έπεσαν στην αγοραπολισίαση. Η ενοικίαση είναι μια άλλη αγορά και θα με επιτρέψετε να αφήσουμε για λίγο στην άκρη, γιατί είναι τελείως διαφορετική αγορά. Επομένως, μιλώντας για την αγοραπολισίαση, πέσαν οι τιμές. Η Αθήνα εξακολουθεί και είναι μία από τις πιο φθηνές πρωτεύουσες της Ευρώπης των 27. Κυρίως μιλάω επενδυτικά. Και τα πιθανά returns τα οποία μπορεί να έχει κάποιος τοποθετώντας χρήματα στο ελληνικό ακίνητο αυτή τη στιγμή, στην επόμενη δεκαετία, 15ετία, είναι πολύ ψηλά. Εκεί πάλι θα ξεχωρίσουμε δύο μεγάλες κατηγορίες. Το νεόδμητο από το παλιό οικιστικό ακίνητο που ίσως χρήζει ανακαίνησης. Στο νεόδμητο, γιατί πολλοί κόσμοι λέει μα αυξάνονται οι τιμές στη Βούλαια, στη Βουλιαγμένη, βλέπουμε ότι ακίνητα να πουλούνται 8, 10, 12 ή στο ελληνικό. Ναι, αλλά αυτή δεν είναι η αγορά ακίνητο. Αυτή είναι ένα niche market. Απευθύνεται σε πολύ λίγο κόσμο, δεν απευθύνεται στο ευρύ Έλληνα κοινό, επενδυτικό κοινό, το οποίο θέλει να αγοράσει ένα μέσο οικιστικό ακίνητο. Επομένως, υπάρχει μια πολύ, πολύ μεγάλη ευκαιρία, λόγω και της αγοράς των κόκκινων δανείων και των ακινήτων που θα έρθουν μέσα από την αγορά, στο να τοποθετηθούν επενδυτικά χρήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Και είναι και μια κατεύθυνση την οποία δεν τη βλέπουν και πολύ μεγάλα επενδυτικά και εγχώρια σχήματα. Δηλαδή, πολλοί επικεντρώνονται, αυτό που είπα πριν, στα τουριστικά ακίνητα, επικεντρώνονται στα μεγάλα εμπορικά ακίνητα. Όταν υπάρχει κάτι προς διάθεση, υπάρχει πολύ μεγάλος ανταγωνισμός στο να μπει κάποιος στην ελληνική αγορά. Όποιος καταφέρει και κάνει capture ουσιαστικά αυτό το κομμάτι που λέγεται residential granular και πώς μπορείς να κάνεις θεσμικό ένα χαρτοφυλάκι το οποίο σήμερα δεν είναι θεσμικό, νομίζω ότι έχεις πολύ μεγάλες δυνατότητες και πιθανότητες να βγάλεις σημαντικές υπεραξίες. Να κλείσω λέγοντας το πώς τοποθετείται η Ελλάδα απέναντι στην παγκόσμια αγορά. Επαναλαμβάνουμε ότι η Ελλάδα προφανώς δεν μπορεί να συγκριθεί με αγορές όριμες, οι οποίες έχουν μικρό volatility, και πιο σίγουρες επενδύσεις, αγορές όπως χαρακτηριστικά του Λονδίνου, της Γερμανίας, του Βερολίνου, του Παρισιού κτλ. Αλλά σίγουρα όταν υπάρχει ένα περιθώριο κέρδους, βρισκόμαστε έτσι
ένα πολύ καθοριστικό σημείο στο να προσελκύσουμε αυτά τα κεφάλαια. Και σίγουρα έναντι των ανταγωνιστών μας, πιάνοντας την κουβέντα του μεσογειακού, έτσι, της μεσογειακής λεκάνης, όπως λέμε, του κλίματος, είτε αφορά τους Βόρειο-Ευρωπαίους για retirement home, είτε αφορά τους digital nomads για ένα ψηφιακό σπίτι. Οι ανταγωνιστές μας ποιοι είναι οι γειτονικές μας χώρες, είναι η Ιταλία, είναι η Ισπανία, είναι η Γαλλία με τη Γαλλική Ριβιέρα. Αν σκεφτείτε λοιπόν πού κυμαίνονται οι τιμές, ιδιαίτερα στα παράλια της Ιταλίας, της Ισπανίας ή της Γαλλίας, έναντι στο τι ακίνητο μπορείς να βρεις στη χώρα, καταλαβαίνεις ότι όταν είσαι ένας Σκανδιναβός, Νορβηγός, Φιλανδός με ένα άλλο κατακεφαλήν εισόδημα που σου επιτρέπει να κάνεις κάποιες τοποθετήσεις, καταλαβαίνεις ότι έχεις μια πολύ καλή ευκαιρία ως χώρα με το σωστό branding, το σωστό marketing να κάνεις πολύ σπουδαία πράγματα. Προφανώς το κομμάτι της γραφειοκρατίας και το κομμάτι της ολοκλήρωσης της συναλλαγής είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που αυτή τη στιγμή δεν επιτρέπει την εκτόξευση αυτής της πολύ σημαντικής αγοράς. Ναι. Και ό,τι προσπάθεια και να κάνουμε εμείς ως Prosperity, είπαμε και πριν ότι μια πολύ σημαντική προσπάθεια αφορά το κράτος. Αφορά την ψηφιοποίηση του κράτους και το να δώσει κίνητρα το κράτος και σε ξένους, όχι μόνο επενδυτές, μεγάλα επενδυτικά κεφάλαια που έχει δώσει τέτοια κίνητρα, αλλά και τον απλό Ευρωπαίο, είτε Αμερικάνο, είτε Ασιάτη πολίτη να αγοράσει ένα οικιστικό ακίνητο στη χώρα μας. Είναι Αντών Δέλτα, είναι το PropTech ένας χώρος όπου βλέπεις να δημιουργείται μεγάλη ζήτηση από ταλέντο, να έχει διάθεση να μπει σε αυτό το χώρο, να είναι attractive αυτός ο χώρος, ή υπάρχουν άλλα industries και verticals τα οποία έχουν και λίγο περισσότερο buzz αυτή τη στιγμή around them, fintech, health tech, και στερούν λίγο από το availability of talent στο industry αυτό. Και το επίσης πιο σημαντικό, βλέπεις την αγορά εργασίας στην Ελλάδα να μετασχηματίζεται, να μεγαλώνει? Πώς βλέπεις το ταλέντο να υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα? Ωραία. Το PropTech είναι ένα industry το οποίο δεν το γνωρίζουν οι περισσότεροι engineers που έρχομαι εγώ σε επαφή. Όταν το εξηγούμε και ειδικά παρουσιάζουμε το τι έχουμε κάνει, είτε στα interviews είτε και αργότερα όταν μπαίνουν στις ομάδες μας, τους εντυπωσιάζει πάρα πολύ αυτό το πάντρεμα μιας τόσο παραδοσιακής αγοράς με την τεχνολογία, που είναι βέβαια δύσκολο, έτσι. Τους αρέσει πάρα πολύ και όλο το κομμάτι που έχει να κάνει με το data processing και analysis. Από εκεί πέρα το ταλέντο υπάρχει. Είναι στο χέρι μας να το κάνουμε develop, να δουλεύουμε με best practices και καλές μεθοδολογίες, να μπορούμε να δουλεύουμε με remote ομάδες. Σωστά. Και να γινόμαστε όσο πιο productive γίνεται και να μπορούμε να μεγαλούμε τις ομάδες μας συνέχεια. Σούπερ. Και έχει ακόμα πολύ δρόμο η Ελλάδα να γίνει και ένα destination ταλέντου, να μπορέσουμε να καταφέρουμε να φέρουμε και Έλληνες πίσω, όχι όλους, αλλά ένα κομμάτι των Ελλήνων που θα δει ότι ίσως στην Ελλάδα πλέον να έχει μια καριέρα η οποία δεν στερείται τίποτα από μιας άλλης χώρας ή ενός άλλου hub τα opportunities, και σίγουρα να καταφέρουμε να γίνουμε και εμείς destination για τα διεθνές ταλέντο. Νομίζω ότι αυτό είναι και στην κουβέντα που είπες πριν, ότι είμαστε μια χώρα η οποία προσφέρει ένα πολύ ωραίο lifestyle και είμαστε destination. Εκεί ήρθε η ώρα ίσως να πούμε και ένα story, ότι υπάρχουν εταιρείες εκεί έξω που θα μπορούσαν να τις πετύχει στη Φραγκφούρτη, στο Βερολίνο, στο Λονδίνο, στο Παρίσι. Είναι στην Αθήνα όμως. Και μήπως να κάνεις consider να κάνεις τη ζωή σου, να κοιτάξεις τη ζωή σου στην Ελλάδα και το επόμενο σου σπίτι να είναι η Ελλάδα, που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ποια είναι τα πράγματα που έρχονται τα επόμενα 2-3 χρόνια, τα οποία σας κάνουν excite? Ποιο είναι το path της Prosperity 23-25, τα οποία σας κάνουν excite? Και θα ήθελα να ρωτήσω τον Νίκο γι' αυτό, και φυσικά όλους σας, αλλά και Αντώνη, να μας πεις λίγο και για το real estate γενικά. Τι αλλαγές έρχονται τα επόμενα χρόνια, ίσως καινούργια concepts, καινούργιες επενδύσεις, καινούργιες τεχνολογίες. Νίκο. Εμείς θα συνεχίσουμε να επενδύουμε και να μεγαλώνουμε στους δύο αυτούς άξονες τους οποίους έχουμε υλοποιήσει. Άρα και στο κομμάτι του να γίνουμε ένας ακόμα καλύτερος operator στην Ελλάδα. Άρα το μερίδιο αγοράς είναι ζητούμενο. Έχουμε αποδείξει ότι το μοντέλο δουλεύει. Άρα είμαστε σε μια λογική από εδώ και πέρα να το κάνουμε scale στην Ελλάδα και πιθανόν και σε κάποιες άλλες αγορές στις οποίες θα βρούμε ευκαιρία. Παράλληλα στο κομμάτι της SaaS τεχνολογίας, του Enterprise Software, εκεί βλέπουμε έτσι έχουμε ένα πάρα πολύ ambitious plan
Βλέπουμε ότι η ανάγκη υπάρχει, το timing είναι σωστό, οπότε είμαστε σε μια λογική άμεσης επέκτασης στο εξωτερικό, μέσα από συνεργασίες και μέσα από νέα συμβόλαια. Κυρίως Λατινική Αμερική και Mediterranean. Ακριβώς, Νότια και Νοτιοανατολική Ευρώπη. Σας ανησυχεί η πιθανότητα η ύφεση να δημιουργήσει bubble effects σε κάποιες αγορές οι οποίες ήταν ήδη στο όριο να σπάσει φούσκα, δηλαδή σε κάποιες χώρες, σε κάποιες πόλεις, ιδίως στις βόρειες. Βέβαια, οι χώρες οι οποίες στοχεύετε εσείς, θα πω ότι έχουν ακριβώς το αντίθετο, είναι undervalue τα assets τους, αλλά πώς βλέπετε υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή τη στιγμή αν υπάρχουν φούσκες εκεί έξω ακινήτων σε μεγάλες πόλεις και πώς αυτό θα κάνει, τι trickle effect θα έχει. Τώρα θα πρέπει να πούμε κάτι το οποίο ίσως να μην ακουστεί έτσι πολύ ευχάριστα, αλλά επειδή εμείς δραστηριοποιούμαστε και στο χώρο του enterprise software για μεγάλα θεσμικά χαρτοφυλάκια τα οποία αναζητούν επενδυτικές ευκαιρίες σε παγκόσμιο επίπεδο, κυρίως distressed, να πούμε ότι όταν υπάρχουν τέτοιες μεγάλες οικονομικές κρίσεις, παγκόσμιες οικονομικές κρίσεις, υπάρχει ένας νέος μεγάλος γύρος δημιουργία non-performing loans. Φυσικά. Δηλαδή υπάρχει ένας μεγάλος γύρος που θα ξαναγεννηθούν σε αγορές όπως ίσως η Ελλάδα, μακάρι όχι η Ελλάδα, να αντέξει περισσότερο σε αυτό το κομμάτι, αλλά άλλες αγορές, νέα χαρτοφυλάκια τέτοια. Επομένως, αν το δούμε ως Prosperity και το τι effect έχει στην Prosperity αυτό τα επόμενα 10 χρόνια, βλέπουμε και ένα θετικό αντίκτυπο από την ιστορία. Προφανώς, ως άνθρωποι που μας ενδιαφέρει μια καθημερινότητα και να έχουμε μια ισορροπημένη καθημερινότητα εκεί έξω και όχι ένα παγκόσμιο κλίμα οικονομικής τρομοκρατίας, ας το ονομάσουμε έτσι, προφανώς δεν είναι πολύ ευχάριστο το να αντιμετωπίζουμε μια άλλη κρίση. Άρα όλες αυτές οι φούσκες, ίσως οι υπερτιμήσεις είτε σε ακίνητα είτε σε άλλα asset classes που μπορεί κάποια στιγμή να σκάσουν και να σκάσουν και απότομα, το δικό μας κομμάτι ίσως σε long term, όχι προφανώς τα επόμενα 2-3 χρόνια, αλλά σε επόμενα 7 με 10 χρόνια να το ευνοήσει. Σούπερ. Έχουμε πάντα στο τέλος μια συζήτηση, κάνουμε ένα lightning round με ερωτήσεις οι οποίες είναι λίγο πιο προσωπικές, μας βοηθά να καταλάβουμε και λίγο περισσότερο κάποιες στιγμές της ζωής σας που έχουν ενδιαφέρον. Η πρώτη είναι αν έχετε παιδάκια και πόσο aware είναι του τι κάνετε αν έρχονται στην εταιρεία, πόσο γνωρίζουν τι προσπαθείτε να κάνετε. Νίκο. Ξεκινήσω. Εγώ έχω 2 αγοράκια, 6 και 4 ετών. Εντάξει, τώρα αρχίζουν και καταλαβαίνουν τι κάνουμε. Έρχονται κάποιες φορές στο γραφείο, έχουν έρθει κάποιες εκθέσεις. Σίγουρα λένε το όνομα της Prosperity, να γνωρίζουν το logo μας. Α, τι ωραία. Εντάξει, ο χρόνος είναι περιορισμένος που έχουμε και εμείς με τα παιδιά μας, αλλά σε κάθε περίπτωση έτσι είναι πολύ ευχάριστο όλο αυτό. Πολύ όμορφα. Αντώνη, μας είπες ότι έχεις 2 παιδάκια. Έχω 2 παιδάκια, την Τίνα και τον Παναγιώτη. Πρέπει να τα χαιρετήσω. Γεια σου Τίνα, γεια σου Παναγιώτη. Τέτοια ώρα θα έχουν γυρίσει από το σχολείο. Ναι, 2 εξαιρετικά παιδιά. Γενικότερα είμαστε σε ένα κομμάτι το οποίο ακόμα και τα παιδιά, το ακίνητο τα ακουμπάει. Γιατί τα παιδιά ζουν μέσα σε ένα ακίνητο. Επομένως, όταν συζητάμε για την Prosperity, δεν είναι κάτι πολύ ξένο για τα παιδιά. Και μάλιστα όταν περνάμε από το δρόμο, πέρα από το ότι αναγνωρίζουν το λογότυπο ή έχουν έρθει στα γραφεία μας αρκετές φορές, είναι ότι όταν βλέπουν ένα όμορφο ακίνητο, αμέσως πετάγονται και λέει μπαμπά να το πάρετε στην Prosperity, Οπότε είναι και πολύ ευχάριστο, γιατί επαναλαμβάνω δεν ασχολούμαστε με κάτι πολύ εξωτικό για τα παιδιά, αλλά κάτι πολύ έτσι πραγματικό και καθημερινό. Σούπερ. Και έχετε και 2 hunters έξω στην Αθήνα να κοιτάνε για καινούργια assets. Αντώνη Δέλτα. Και εγώ έχω έναν. Ο Μάνος είναι πιο μεγάλος, είναι τώρα πρώτη γυμνασίου. Σούπερ. Ο οποίος από τη μία μου λέει, όταν πετυχαίνει μπανεράκια, μου λέει καλά, κι άλλη διαφήμιση της Prosperity θα γίνει. Και από την άλλη, βέβαια, μου παραδέχτηκε ότι ένας φίλος του, το αγαπημένο του site είναι η Prosperity. Και όταν έμαθα ότι το τρέχουμε εμείς, ενθουσιάστηκε. Οπότε... Τι όμορφα. Πάει για developer, που το πάμε για tech. Για testers. Στο gaming κιόλας. Στο gaming, perfect. Internship το καλοκαίρι. Γιατί είναι σε μια ηλικία που ίσως πρέπει ήδη να έχει αρχίσει να μαθαίνει κάποιους κώδικες. Έχουμε κάνει διάφορες προσπάθειες, ναι. Είναι φοβερό το πόσο γρήγορα τα πιάνουν και τα ξεχνάνε, βέβαια, αν δεν επιμείνεις. Ναι, αλλά νομίζω ότι going forward
αυτές οι γενιές θα μας κάνουν πολύ surprise πόσο γρήγορα θα μαθαίνουν νέες γλώσσες. Οι γλώσσες πλέον δεν είναι μόνο οι γλώσσες που μιλάμε, είναι κάποιος το μετράει, ξέρω, αγγλικά, γαλλικά, C++ κτλ. Οπότε και μάλιστα είχε πει ο Ομπάμα ότι όποιος δεν ξέρει γλώσσες προγραμματισμού θα είναι out of market, θα είναι irrelevant με το τι συμβαίνει στον κόσμο going forward. Οπότε έχει πολύ νόημα να δούμε και τα παιδιά πώς μπορούμε, όσο πιο γρήγορα γίνεται, να τα μαθαίνουμε γλώσσες προγραμματισμού. Ένα βιβλίο που έχετε διαβάσει τώρα τελευταία και σας έχει φανεί χρήσιμο ή σας έχει συνεπάρει. Νίκο. Δεν το έχω διαβάσει τώρα τελευταία, αλλά το ανακαλώ πολύ συχνά και είναι το The Hard Thing of Hard Things του Horowitz. Είναι αρκετά γνωστό. Και ουσιαστικά αυτό το οποίο μιλάει, ουσιαστικά περιγράφει την προσωπική του εμπειρία στο να φτιάξει μια εταιρεία, τις δυσκολίες τις οποίες πέρασε, τα κάποια ups, τα πολλά downs και το πόσο resilient έπρεπε να γίνει μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Οπότε συχνά το ανακαλώ και σκέφτομαι παραλληλισμούς και έτσι παραδείγματα, ας πούμε, από την καθημερινότητά μας. Είμαι σίγουρος, οι founders είναι η βίβλος τους, αυτό που κοιτάνε να διαβάσουν όταν θέλουν να γίνουν λίγο uplifted ενδεχομένως. Γιατί είναι πολύ δύσκολο journey. Σωστό. Αντώνη. Ναι, και εγώ δεν είναι ένα βιβλίο που διάβασα τελευταία, νομίζω ότι το έχω διαβάσει τελευταία 3 χρόνια. Πάνε 3 χρόνια. Παρόλο που έχω διαβάσει αρκετά βιβλία για startups, με entrepreneurs, με πετυχημένα exit, με αποτυχημένα exit, τι θα πρέπει να διδαχθείς. Θα μιλήσω για ένα λίγο πιο πολιτικό βιβλίο, με την έννοια ότι είναι το βιβλίο «Θρίαμβοι και καταστροφές» του Στάθη του Καλύβα. Okay. Το οποίο... Φοβερός ο Στάθης. Φοβερός ο Στάθης ο Καλύβας. Το οποίο εξηγεί ουσιαστικά με ένα πολύ ωραίο και έτσι γλαφυρό τρόπο το τι έχει συμβεί στην Ελλάδα τα τελευταία 200 περίπου χρόνια. Μέσα από κάποιους κύκλους, ιστορικούς κύκλους, ξεκινώντας από την Επανάσταση, πηγαίνοντας μετά στην χρεοκοπία του 1890, Βαλκανική πόλεμη, εμφύλοι, μετά η επανεκαθίδρυση της δημοκρατίας. Και ουσιαστικά αυτό το βιβλίο μιλάει για το πώς ως Έλληνες δημιουργούμε τις απαραίτητες συνθήκες για να έρχονται οι θρίαμβοι στη χώρα μας, όταν μας ενώνει ένας κοινός στόχος και πάντα πολεμούμε έτσι, για να έρθει αυτός ο στόχος και εργαζόμαστε όλοι προς αυτόν τον στόχο. Όταν έρχονται οι πρώτες καταστροφές και στις πρώτες καταστροφές τι κάνουμε? Πολύ απλά κατηγορούμε αυτούς που μας βοήθησαν στους θριάμβους. Δηλαδή με τελευταίο παράδειγμα και το κομμάτι των μνημονίων. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, το οποίο εξηγεί και πώς έχει δομηθεί αρκετά από την κουλτούρα που έχουμε ως ελληνική κοινωνία τα τελευταία 200 χρόνια, μετά ουσιαστικά την απελευθέρωση από τους Τούρκους. Σούπερ, έχει πολύ ενδιαφέρον. Και αυτό που εμένα με εντυπωσιάζει με την ιστορία είναι πώς βλέπεις ότι στη συμπεριφορά και στο DNA ενός έθνους, μιας χώρας, ενός πληθυσμού, πώς βλέπεις ένα αποτύπωμα, ένα trail το οποίο κρατάει εκατοντάδες χρόνια. Παραλαμβάνω τα patterns. Και πώς έχουν μείνει πράγματα, ενώ δεν τα έχεις ζήσει εσύ ο ίδιος, έχουν μείνει στην κουλτούρα και στο DNA και στη συμπεριφορά ενός γκρουπ ανθρώπων, όποιο και είναι αυτό. Και πώς κουβαλάς την ιστορία μέσα στους χώρους, μερικές χώρες να το ξέρεις. Πολύ ενδιαφέρον. Αντώνη, Δέλτα. Εγώ μετά την απάντηση του Αντώνη θα σε απογοητεύσω. Γιατί αυτό που κάνουν είναι μέχρι tutorials, είτε αφορούν technology, είτε πανεπιστήμια. Και αυτό έχει το ενδιαφέρον του και νομίζω ότι είναι, θα έλεγα, και appropriate. Θέλουμε τους tech guys να είναι εκεί. Μια σειρά η οποία αυτό το διάστημα σας έχει ρουφήξει ή έχει πάρει πολλές ώρες από τις ελεύθερες σας ώρες, όποιες είναι αυτές? Καλά, Νίκο? σίγουρα υπάρχει ελεύθερος χρόνος. Ναι, δεν ξέρω, το τελευταίο καιρό δεν παρακολουθώ κάτι πολύ συγκεκριμένα. Νομίζω έχω διάσπαση προσοχής. Εγώ, ναι, αυτό το κλασικό που στα 10 λεπτά ξεκινάς μια σειρά και στα 10 λεπτά έχεις κοιμηθεί και σε κάθε επεισόδιο 10 λεπτά και στα 10 πρώτα λεπτά. Βλέπω τα preview στο Netflix τώρα τελευταία. Αντώνη. Και εγώ τελευταία δεν έχω έτσι κάποια ιδιαίτερη σειρά που νομίζω τελευταίες έτσι σειρές που μου τράβηξαν ενδιαφέρον ήταν στο Netflix. Αρκετές σειρές. Εντάξει, είμαι φανατικός οπαδός του Νάρκος. Πώς κτίσαν την αυτοκρατορία τους στη Λατινική Αμερική. Θα το κόψω αυτό. Γιατί είπαμε και για Λατινική Αμερική. Πολύ πετυχημένο, ναι. Με την έννοια ότι πώς δημιουργήσαν μια οικονομική αυτοκρατορία την τότε εποχή και προφανώς
πώς όλο αυτό έχει να κάνει και με την Αμερική, εποχές Ρόναλντ Ρίγκαν, πολιτικές Αμερικής έναντι Μεξικό, σύνορα. Έχει πολύ ενδιαφέρον κομμάτι και ιστορικό. Ελπίζω να μην είναι αυτό το go-to market σας για τη Λατινική Αμερική. Θα κρατήσουμε κρυφό αυτό το κομμάτι. Ίσως αυτό πρέπει να είναι. Σίγουρα όχι. Αντώνη, εσύ. Εγώ κάνω ένα catch-up στις σειρές που βλέπανε όλοι στην καραντίνα, που εμείς δουλεύαμε full, οπότε τώρα είμαι στο Better Call Saul, που το έχουν δει όλοι. Πολύ όμορφο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Με 2 χρόνια καθυστέρηση. Πολύ ωραίο. Και είναι και You're up for a treat. Είναι και πολύ ωραίο το ending. Η τελευταία ερώτηση που είναι πάντα κοινή προς όλους και έχουμε πάρει και πολύ ωραίες απαντήσεις σε όλα αυτά τα χρόνια είναι τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier, κατά την άποψή σας. Οπότε θα ήθελα ο καθένας σας να μας πει λίγο τη γνώμη του γι' αυτό. Νίκο. Εγώ θα έλεγα ότι 2 χαρακτηριστικά. Το ένα είναι να παίρνει bold αποφάσεις και σίγουρα ζυγίζοντας το ρίσκο να προχωράει μπροστά. Και το δεύτερο κομμάτι είναι να παραμένει resilient στις διαρκείς δυσκολίες, οι μικρότερες ή μεγαλύτερες, οι οποίες υπάρχουν και να μπορεί, ας πούμε, να καταφέρει να πηγαίνει πάντα στην απέναντι όχθη. Πολύ ωραία. Αντώνη. Θα βάζα πάρα πολύ το κομμάτι της ηθικής και της ανθρωπιάς. Γιατί έχοντας περάσει και από πολυεθνικές εταιρείες, έχοντας συναστραφεί και με επιχειρηματίες αλλά και με πολύ σημαντικούς managers στη χώρα μας αλλά και στο εξωτερικό, νομίζω αυτό που τελικά ξεχωρίζει και μένει εκεί έξω είναι αυτοί που όχι μόνο είναι καλοί στο να μετρούν το P&L και να ξέρουν να δουλεύουν πάνω σε ένα P&L και να φέρουν τα οικονομικά αποτελέσματα ίσως στους μετόχους, αλλά αυτοί που έχουν και ένα υψηλό βαθμό ηθικής απέναντι στους ανθρώπους, γιατί τελικά κανένας δεν καταφέρνει τίποτα μόνος του. Όλοι καταφέρνουμε κάτι επειδή εμπιστευόμαστε ανθρώπους και εμπιστευόμαστε ανθρώπους όχι μόνο τους διπλανούς μας και αυτοί που είναι δίπλα μου σήμερα στις καρέκλες, αλλά μέχρι και τον τελευταίο άνθρωπο που ασχολείται στην Prosperity και εργάζεται στην Prosperity. Και το κομμάτι της ανθρωπιάς. Δεν πρέπει να ξεχνάς ποτέ, όσο μεγάλος επιχειρηματίας και να γίνεις, όσο μεγάλος στέλεχος και να γίνεις, καταρχήν από πού ξεκίνησες, ήταν η διαδρομή, και να μην ξεχνάς ποτέ, όπως είπα, τους ανθρώπους που σε στήριξαν στο προκειμένου να φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει. Νομίζω ότι αυτό θα ξεχωρίζει στο τέλος της ημέρας τον επιχειρηματία, γιατί επιχειρηματίας ο οποίος μπορεί να κάνει δισεκατομμύρια αλλά δεν είχε αυτά τα 2 συστατικά, νομίζω στο τέλος της ημέρας κανείς δεν θα τον θυμάται. Πολύ όμορφο. Αντώνη. Για μένα το νούμερο 1 είναι η ομάδα, να μπορέσει να εμπνεύσει ανθρώπους να σου κάνουν join στην προσπάθεια αυτή. Και επίσης σημαντικό είναι να κάνεις adapt στις αλλαγές όπως τις προστάζει η αγορά. Super. Αντώνη και Νίκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση. Ήταν πολύ ωραία η συζήτηση και ευχαριστούμε για το χρόνο σας και για τις ιδέες που μοιραστήκατε μαζί μας. Παναγιώτη, ευχαριστούμε πολύ. Παναγιώτη, να είστε καλά. Πολύ. Να είστε καλά.